Τώρα τελευταία γενικά όταν παίρνω την Ελλάδα για διάφορες ερωτήσεις, για τάξεις, net, για κινητά, έτσι για διάφορες, να ακούσω ρε παιδί μου ελληνικές φωνές, ε, για να δω τι κάνουν οι άνθρωποι. Η διαδικασία για τώρα για να γίνει κάποιος άστεγος στην Ελλάδα έχει διάφορα υπνοτήρια, όπως είναι το Κιάδα, το Κανά, αυτό είναι πιο πολύ για τοξικομανείς, Ερυθρός Σταυρός, Γιατροί Χωρίς Σύνορα, τέτοια πράγματα από ό,τι μου είπανε. Όταν κάποιος είναι άστεγος δεν του δίνουν αμέσως κάτι, κάνει αίτηση και περιμένει κάποιο διάστημα. Ενώ εδώ Καναδά όταν είσαι άστεγος πας στο υπνοτήριο απ' έξω, περιμένεις κάποιο διάστημα στην πόρτα και την ανοίγουν εκείνοι όταν την ανοίξουν την πόρτα. Κάπως έτσι δουλεύει εδώ στο Καναδά. Κάθε μέρα έχει υπνοτήριο στον Καναδά, δηλαδή ειδικά όταν είναι στις μέρες που είναι μείον 40 και μείον 30, για να μην πεθάνει κάποιος πρέπει να κοιμηθεί κάπου, πρέπει να κάτσει κάπου που να είναι ζεστά, αλλιώς θα πεθάνει. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου ένα πράγμα, για να μην πεθάνει από υποθερμία. Υπάρχουν διάφορα υπνοτήρια. Τέλος πάντων, στην Ελλάδα δεν είναι έτσι. Στην Ελλάδα κάνεις αίτηση σου λένε και πας εκεί και κάνεις διάφορες εξετάσεις και υπάρχουν διάφοροι γιατροί ας πούμε και καλά σε βλέπουν και τέτοια αν υπάρχει κάποιο θέμα και σε βοηθάνε και καλά στην επανένταξη. Βέβαια δεν υπάρχει καμία επανένταξη γιατί συζήτησα μαζί τους. Δηλαδή ένας άνθρωπος που άμα δεν βρει μια σταθερή δουλειά τώρα, δεν λέμε να βρει μια δουλειά σε ιδιώτη που αυτή τη δουλειά θα τη χάσει σε 3-4 μήνες. Δεν μπορεί κάποιος να πει δηλαδή ότι ξέρεις έχω βρει μια δουλειά σταθερή και πάω να νοικιάσω σπίτι άμα δουλεύει σε ιδιώτη στην Ελλάδα και εξωτερικό περίπου ίδια είναι, όποτε θέλει σε διώχνει. Αν και όταν το δηλώνεις, δεν είναι δηλαδή μαύρα τα λεφτά, είναι πιο δύσκολο να σε διώξει. Συζήτησα έτσι με την κοπέλα, λέω η μισθή για να μπορέσει κάποιος να φύγει το υπνοτήριο σαν άστεγος και να πει πάω να νοικιάσω ένα σπίτι να μείνω, άμα δεν είναι τρελός, έτσι, άμα δεν είναι τρελός, θα πρέπει τουλάχιστον να βγάζει 800 ευρώ το μήνα. Όπου αυτά τα λεφτά φαντάζουν εξωπραγματικά πια. Εγώ, δηλαδή, οι γνωστοί που ξέρω, μόνο ένα 20% βγάζει πάνω από 800 το μήνα. Δηλαδή, ανθρώπινα χρήματα λέω τώρα, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση κανένας να φύγει από τα υπνοτήρια στέγων εάν είναι άστεγος, δηλαδή δεν έχει ας πούμε σπίτι από τους γονείς του όλα αυτά, εάν δεν έχει μια δημόσια δουλειά με καλό μισθό, έτσι, όχι 500 ευρώ το μήνα και σπαστά ας πούμε, να δουλεύει και σπαστά ωράρια και να το διώξουν σε 3-4 μήνες. Δηλαδή άμα δεν έχεις μια τέτοια δουλειά έτσι δημοσίου, σταθερή και καλά λεφτά, δεν πρόκειται ποτέ δηλαδή να φύγεις από αυτό το λούκι αν έχεις την ατυχία να είσαι άστεγος Ελλάδα. Δουλειές δεν υπάρχουν, τα επιδόματα είναι πολύ χαμηλά. Πρέπει να έχεις δηλαδή το τρελό μουνί, πρέπει να έχεις τα τρελά μουνιά ας πούμε για να υποφέρεις την αστεγίλα στην Ελλάδα. Πρέπει να έχεις τα τρελά μουνιά ας πούμε, να έχεις 2-3 γκόμενες έτσι ωραία μουνιά, αλλιώς δεν λέει.
Αυτά είναι δύσκολα. Είναι πιο δύσκολα από τον Καναδά όταν είσαι άστεγος Ελλάδα. Αλλά ο καιρός της Ελλάδας είναι πολύ καλύτερος. Ξέρετε, δηλαδή είναι και καλό είναι και κακό. Ο καιρός του Καναδά μπορεί να σε σκοτώσει. Είναι δολοφονικός. Τον Ιανουάριο, ας πούμε, τον Φεβρουάριο. Ενώ ο καιρός της Ελλάδας κοιμάσαι και έξω. Διαφέρουν.